θέσεις. Αυτό που ήθελα να σας πω για να ολοκληρώσω το ρεπορτάζ είναι το εξής. Τα σαφή συμπεράσματα που δεν θα μπορούν να αμφισβητηθούν, τουλάχιστον όσον αφορά ιστολογικές, αιματολογικές, τις περιμένουμε τις αμέσως επόμενες ημέρες. Και η λιπογραφία επίσης με τα σαφή συμπεράσματα θα χρειαστεί τουλάχιστον ένα μήνα για να έχει ολοκληρωθεί και να μην έχει μείνει κανένα σκοτεινό σημείο. Και κλείνοντας θέλω να σας πω. Θέλω να σου πω, Θεοδόση μου, δεν ξέρω αν θα βγουν τις επόμενες μέρες ιστολογικές, αλλά στο θάνατο ενός παιδιού της 4χρονης Μελίνας από την Κρήτη, που περιμένουμε με αγωνία τις τοξικολογικές εξετάσεις να δούμε τι έχει γίνει με την άρκωση. Πόσο καιρό έχει περάσει. Ακόμα περιμένουμε. Την πρωτοχρονιά. Την πρωτοχρονιά. Που Ιανουάριο, Φεβρουάριο. Ενάμιση μήνα τώρα έχει πεθάνει 4χρονο κοριτσάκι, δεν έχουν βγει. Αν λοιπόν μιλάμε για το δημόσιο και περιμένουμε. Οι ιστολογικές και τοξικολογικές εξετάσεις ανάλογα με την περίπτωση έχουν και ένα διάστημα. Ναι. Στην προκειμένη περίπτωση που συζητούμε έχουμε ένα θανατηφόρο τροχαίο δυστύχημα και την αιτία θανάτου την γνωρίζουμε. Την γνωρίζει ο ειδικός. Κατά συνέπεια αιματολογικές, τοξικολογικές θα επικεντρωθούν μόνο σε πάρα πολύ συγκεκριμένα σημεία και όχι στο σύνολο όπως γίνεται με την μικρούλα. Στην μικρή πρέπει να υπάρχει ολοκληρωμένη εικόνα τοξικολογικών, ιστολογικών με τουλάχιστον 112 διαφορετικές παραμέτρους όπως γνωρίζω τουλάχιστον από το ρεπορτάζ. Μάλιστα. Θεοδόση, να σε ευχαριστήσουμε γιατί οι πληροφορίες σου είναι πάντα σαφείς. Μένεις μέχρι εκεί που γνωρίζεις και αυτό δεν το κάνουν όλοι οι συναδελφοί μας και εμείς πολλές φορές την πατάμε. Πας μέχρι εκεί που ξέρεις. Και σε ευχαριστούμε πολύ, γι' αυτό σε εμπιστευόμαστε. Εγώ σας ευχαριστώ. Πάμε τώρα στο Λάμπρο. Λάμπρο, θέλεις λίγο να μας εξηγήσεις, λίγο να μας δείξεις εκεί τη διαδρομή. Τελικά, ίχνη φρεναρίσματος υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Τι γίνεται και να δείξεις με την κάμερα τη διαδρομή, να μας βοηθήσει και ο κύριος Ιαβέρης εδώ, αν έχει κάτι να σχολιάσει, να προσθέσει. Και η παρουσία του κύριου Ιαβέρη είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί εμείς δεν θα μπούμε στη διαδικασία να πούμε με πόσο μπορεί να έτρεχε ένα όχημα. Είναι οι πραγματογνώμονες και οι ειδικοί αυτοί που θα δώσουν απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Βρισκόμαστε λοιπόν πάνω στη γέφυρα από όπου ουσιαστικά συνδέει το ανατολικό αεροδρόμιο, το πάρκινγκ του ανατολικού αεροδρομίου με το ρεύμα ανόδου της Λεωφόρου Βουλιαγμένης, το ρεύμα δηλαδή προς την Αθήνα. Βλέπετε, ξεκινάει μία ευθεία περίπου 500 μέτρα από το πάρκινγκ του Ανατολικού Αεροδρομίου και εν συνεχεία, εκεί που είναι το αυτοκίνητο το οποίο έρχεται, ξεκινάει η στροφή, μία αριστερή στροφή που μέχρι αυτό το σημείο, με τις ελάχιστες γνώσεις που διαθέτω, είναι η στροφή έτσι όπως πρέπει να είναι. Από το σημείο λοιπόν αυτό ξεκινάει να αλλάζει η κλίση της στροφής. Δηλαδή η κλίση της στροφής είναι προς τα έξω. Αριστερόστροφη στροφή, η κλίση είναι προς τα έξω. Προς την έξοδο της στροφής. Θα σας δείξω τώρα το σημείο στο οποίο χτύπησε η μπροστινή αριστερή ρόδα από το πολυτελές τζιπ. Είναι αυτό εδώ το σημείο. Στα δεξιά. Βλέπετε ότι έχει απομακρυνθεί ένας όγκος, ένας τεράστιος όγκος από το συγκεκριμένο τυχείο, το οποίο τυχείο είναι περίπου 40-45 εκατοστά. Είναι μεγαλύτερο, πιο ψηλό από μία 18 ζάντα. Θα καταλάβει ο κύριος Ιαβέρης τι λέω και όσοι γνωρίζουν. Είναι δηλαδή πιο ψηλό από μία 18 ζάντα. Λοιπόν, και ξεκινάνε λοιπόν τα σημάδια από το ελαστικό. Βλέπετε εδώ υπάρχουν σημάδια από το ελαστικό επάνω στο τυχείο και εδώ υπάρχουν σημάδια από το ελαστικό. Τώρα, ή είναι φρενάρισμα, προσπάθησε να το μαζέψει κατά το κοινό λεγόμενο ο Παντελίδης στο αυτοκίνητο πατώντας φρένο ή έχει χτυπήσει εκεί ο τροχός στο αρχικό σημείο και έσπασε το ημιαξόνιο με αποτέλεσμα ο τροχός, γιατί το είδαμε αυτό στο αυτοκίνητο το οποίο βρίσκεται στην ιδιωτική μάντρα, ο τροχός, ο μπροστινός αριστερός είναι κολλημένος στον θόλο. Λοιπόν, ένα λεπτό, Λάμπρο. Λάμπρο, μη συνεχίσεις, περίμενε. Μία παύση να μας βοηθήσει ο κύριος Ιαβέρης, γιατί νομίζω ότι
περισσότερα πράγματα μπορεί να σκεφτεί από εμάς. Όχι, αυτό που έγινε ουσιαστικά είναι. Λογικά ο άνθρωπος ήρθε πιο γρήγορα από ό,τι έπρεπε. Δεν είχε την ικανότητα να γνωρίζει τις συνθήκες που επικρατούν εκεί, πώς θα μπορέσει να στρέψει ένα αυτοκίνητο. Έχασε τον έλεγχο και πήγε και έπεσε πάνω στον τοίχο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δηλαδή, τώρα... Όταν έπεσε στον τοίχο, να κάνω μια ερώτηση. Και εντάξει, μπορεί να σας ακουστεί βλακώδες, γιατί δεν ξέρω και ναι. καλά από αυτοκίνητα. Όταν έπεσε πάνω στον τοίχο η ρόδα, υπάρχει περίπτωση να έγινε. Να σπάσει. Ναι, να κόπει και αυτό που λέμε το ψαλίδι και να μην έχει τιμόνι μετά. Εννοείται. Όταν, αυτό λέμε ότι το αυτοκίνητο δεν ήρθε με 30, 20, 40 χιλιόμετρα. Μπορεί να ήρθε με 70 χιλιόμετρα και 60 χιλιόμετρα, 80 χιλιόμετρα. Αυτά τα χιλιόμετρα, αν συγκρουστεί το οποιοδήποτε αυτοκίνητο, ναι. διαλύονται τα σημεία, τα άκρα. Αυτό εννοείται. Τώρα, το αν ανέβηκε, το αν έπεσε ή αν έπεσε. Άρα από, δηλαδή, εκεί και, είναι από εκεί και πέρα, εφόσον αυτό ο τροχό είναι προφανώς ο τροχό που. Δεξή. Γιατί έλεγε ο φίλο, έλεγε τον αριστερό. Ο δεξή τροχό χτύπησε, γιατί είναι αριστερή στροφή, έχει αργή κλίση. Το επόμενο είναι ότι αν αυτός ήθελε πιο γρήγορα... ο τροχός έτσι όπως διαλύθηκε. Ναι. Υπάρχει περίπτωση να έχουν κοπεί τα ψαλίδια και να μην είχε μετά καθόλου τιμόνι. Διαλυμένο το αμαξί. Να μην μπορούσε καν να ισιώσει τιμόνι. Λοιπόν, από πριν, την ώρα που ξεκίνησε η διαδικασία να το χάσει, το αυτοκίνητο έχει κάποια συστήματα πάνω ηλεκτρονικά διαχείρισης τέτοια που εντοπίζει την ολίσθηση του αυτοκινήτου και αρχίζει μόνο του και διορθώνει. Αυτά σε μιλισεκόντ. 30 μιλισεκόντ. Ο άνθρωπος αντιδρά στα 3.000 μιλισεκόντ. Που σημαίνει ότι γλίστρησε, το έχασε, χτύπησε, έσπασε και ο Παντελής δεν είχε πάρει χαμπάρι. Και το αυτοκίνητο είχε αντιδράσει μόνο του, ναι. με ό,τι συστήματα και έχει. Και επειδή τα χιλιόμετρα ήταν αρκετά, φαίνεται η μεγάλη ζημιά του αυτοκίνητου. Δεν ήταν σε θέση, δεν ξέρω αυτό που είπαμε πριν, αν ήταν κουρασμένος, ποια ήταν η ψυχολογική του κατάσταση, ποια ήταν η σωματική του, η διάβγειά του, σίγουρα δεν ήταν σε θέση να αντιμετωπίσει μια τέτοια κατάσταση. Πήγαινε πιο γρήγορα από ό,τι έπρεπε λογικά. Δεν το ρίχνουμε πάντα στην ταχύτητα, είναι πολλοί παράγοντες οι οποίοι έχουν παίξει ρόλο. Όπως γίνεται καθημερινά σε όλα τα ατυχήματα, βρέθηκε το παιδί δυστυχώς με τις κοπέλες να χτυπάει πάνω στον τοίχο και το αυτοκίνητο να διαλύεται και να έχουμε. Πρέπει να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Θέλω μετά να μου πείτε πώς καβάλισε το αυτοκίνητο και βγήκε εκεί εκτός. Δηλαδή, γιατί το στη Θεό δεν το σταμάτησε. Αυτό θα μου είναι τέτοιες οι δυνάμεις που ασκούνται. Ναι, δηλαδή... Συγγνώμη, πρέπει να σας διακόψω γιατί πρέπει να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Αχ, ναι, έχω το διαγωνισμό. Έχω και αυτό. Δεν πειράζει. Ο κόσμος βγαίνει κερδισμένος δύο μέρες τώρα, δεν το λέω και καθόλου. Έχετε και πιθανότητες να κερδίσετε. Λεφτά εκεί, τηλεοράσεις, χαμός. Λοιπόν,